Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα θέμα που σχετίζεται με την δουλειά που κάνουμε εδώ ως εκδοτικός οίκος. Ένας φίλος που κάνει μία μεταπτυχιακή εργασία μας ζήτησε να του βρούμε βιβλιογραφία, να του δώσουμε βιβλία δηλαδή για τις κρίσεις στο Αιγαίο και για την κρίση των ημείων. Τον βοηθήσαμε, του βρήκαμε τι σχετική βιβλιογραφία υπάρχει και του δώσαμε φυσικά και το ντόμενο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, του Σταύρου. Λοιπόν, σήμερα έγραψε «Ευχαριστώ το Σταύρο», το βιβλίο είναι του Σταύρου Καριντερίδη, «Ευχαριστώ το Σταύρο γιατί χρησιμοποίησα για την κρίση των ημείων σχεδόν αποκλειστικά τα δεδομένα και τα ντοκουμέντα που υπάρχουν στο βιβλίο και πήρα 10 στην εργασία». Είμαστε περήφανοι λοιπόν για αυτή τη δουλειά και μάλιστα μιλώντας με τον καθηγητή προχθές, τον Μάριο τον Ευρυβιάδη, ήταν στη Λευκοσία ομιλητής, παρεμπιπτόντως τους θερμούς χαιρετισμούς μας στους Έλληνες της Πάφου, στους Έλληνες της Λευκοσίας, στους Έλληνες της Ορόκληνης και της Λάρνακας που ήρθαν και τους Έλληνες του Παραλιμνίου, του Φρέναρου, της Αγίας Νάπας, όλων των χωριών που ήρθαν, της Δερίνιας, ο δήμαρχος που ήρθε και κάθισε μέχρι τέλους, ο Μητροπολίτης, ο Αρχιεπίσκοπος, ο Παναγιώτατος που μας τίμησαν αυτοί και έμειναν μέχρι τέλους στις παρουσιάσεις. Στέλνουμε τους θερμότατους χαιρετισμούς μας στον κύριο Φιτηρή και τον ευχόμαστε καλή επιτυχία στις εκλογές. Θα βάλει υποψήφιος πραγματικά ανεξάρτητος, ο μόνος πραγματικά ανεξάρτητος υποψήφιος δήμαρχος Παραλιμνίου, τους θερμούς χαιρετισμούς μας. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε λοιπόν στο βιβλίο. Πήρε 10 ο φίλος μας και έκανε δημοσίως ευχαριστίες στο Σταύρο για αυτή τη δουλειά. Τι μας είπε λοιπόν ο Μάριος Ευρυβιάδης, ο οποίος ήταν ομιλητής στη Λευκοσία? Το ρώτησα, Μάρε, τι είναι τελικά αυτό το βιβλίο? Και το κόκκινο, δηλαδή η ώρα των λύκων, και το ντόμινο. Μου λέει, κοίταξε, βιβλιογραφία στην Ελλάδα υπάρχει, στα ελληνικά του λέω υπάρχει βιβλιογραφία. Υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει συντεταγμένα. Δηλαδή μπορεί να βρεις ένα άρθρο, μια αναφορά. Εδώ όπως είναι οι κρίσεις μαζεμένες και στο κόκκινο που είναι η θεωρία του κατευνασμού και μάλιστα με πρόταση για το πώς θα μπορούσε να εκφραστεί η αποτροπή από πλευράς της Ελλάδας, δεν υπάρχει. Θέλω να πω ότι μερικές φορές, ξέρετε, διαβάζοντας και σχόλια διαφόρων εδώ, σου έρχεται να πεις, δεν πάω να τα παρατήσω και να... Γιατί υποτίθεται ότι δουλεύουμε τόσο καιρό για να αποκτήσουμε έναν τρόπο σκέψης. Και δεν αναφέρω μόνο σε μένα, και εγώ διδάσκομαι από ανθρώπους που έχουν εξελιγμένη πολιτική σκέψη και την εκφράζουν με σχόλια. Αλλά όταν παίρνουμε τέτοια μηνύματα, πραγματικά παίρνουμε θάρρος για να συνεχίσουμε. Αυτά ως εισαγωγή. Ξανά χαιρετισμούς λοιπόν στο Παραλίμνη και σε όλη την Κύπρο. Θα έρχει παρακάτω, τώρα θα πούμε κάτι. Δεν σας ξεχνάμε. Δεν θα κάνουμε το χατήρι. Όπως ξέρετε, αποφεύγω να κάνω χαρακτηρισμούς. Αλλά πραγματικά δεν θα κάνουμε το χατήρι στους νέους σύγχρονους Γερμανοτσολιάδες. Να ξεχάσουμε την Κύπρο, και πιστεύω ότι οι Έλληνες της Κύπρου δεν θα πρέπει να κάνουν το χατήρι στους εκεί Γερμανοτσολιάδες να αποκοπούν από την Ελλάδα. Πρέπει να κάνουμε το προφανές, αυτό που δικαιούμαστε, αλλά και αυτό που έχουμε υποχρέωση να κάνουμε στην ιστορία. Πάμε να δούμε 2 σχόλια από φίλους και μετά έχουμε πραγματικά ωραία πράγματα για απόψε. Δουλεμένα ωραία. Λοιπόν, ο άνθρωπος, ο ψυχοανάρχικ λέει. Ψυχοαναρχικός είναι νέος όρος αυτός, φίλε? Έκανε ένα σχόλιο και αναφέρθηκε κυρίως στον Θεμιστοκλή και στον Κερσίλο. Ο Κερσίλος είπε, γίνει και είδωρ, ρε παιδιά, περάσουμε καλά. Θα έρθουν οι Πέρσες εδώ, να τους δώσουμε γη και είδωρ, να υποταχτούμε, να μην όσα κάναμε τόσο καιρό μην τα καταστρέψουμε. Ο Θεμιστοκλής είπε, στα καράβια, άμα ιτηθούμε
να πάμε στην κάτω Ιταλία, να κάνουμε τη Νέα Αθήνα. Γιατί? Δήμος είναι οι πολίτες της. Αυτοί κουβαλούν την ιστορία, αυτοί κουβαλούν τις μνήμες, αυτοί μπορούν να ξανακτήσουν την Αθήνα. Τα ντοβάρια μπορούν να αναπαραχθούν μόνα τους. Τον Κυρσίλο τον έστειλαν στο απόσπασμα, τον σκότωσαν, διότι υπήρχε νόμος που προέβλεπε ότι αν κάποιος πολίτης εισηγηθεί προς έγκριση νόμο προδοτικό, τότε αποφασίζει η Εκκλησία του Δήμου για την τύχη του και αυτόν αποφάσισαν το θάνατό του αυτού και της γυναίκας του. Άρα με τον Κυρσίλο ή με το Θεμιστοκλή είμαστε? Σαν δημοσκόπηση είναι, τα σχόλια τα βλέπω. Επίσης, από αυτό λοιπόν μάλλον επηρεάστηκε ο φίλος ο ψυχοαναρχικός και γράφει το εξής. Εξαιρετικός, 3 θαυμαστικά. Δεν μπορεί να υπάρξει δημοκρατία, χρηστή συνύπαρξη, λειτουργία και λήψη αποφάσεων πολλών, εάν δεν μεριμνήσει το σύνολο, αλλά και ο καθένας από μόνος του για την παιδεία του ατόμου που ιδανικά γίνεται πολίτης. Αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή, ξεκινώντας από την παρακμή της τοπικής αυτοδιοίκησης, που οι μημαθείς και κοτοπώνηροι αναδεικνύουν και οροσκόπους με ταπεινά κριτήρια. Δεν χρειάζεται καν να φτάσουμε ψηλότερα. Ξεκινάμε από το κατώτερο σημείο που είναι η τοπική αυτοδιοίκηση. Από τα χαμηλά δείχνουμε πόσο χάλια είμαστε. Η αποστολή μας είναι, όσοι απομείναμε, όσοι υπομένουμε ακόμα, να φυλάξουμε και να τονώσουμε ο καθένας τη δική του αξία και όσοι και όσο γίνεται περισσότερο να αποτελέσουμε μικρές εστίες φωτός και να γίνουμε πομπή των αξιών μας, με την ελπίδα ότι αυτό σε έναν κλειστό κύκλο αρχηγά θα αρχίσει να παίρνει διαστάσεις. Και ως διαμαγείας να είχαμε καλύτερα σχολεία, με τη φτήνεια που διακρίνει την κοινωνία μας, τα δύσμερα παιδιά θα διέγραφαν ό,τι διδάσκονταν υπό την επίρρεια κακών γονέων, συγγενών και του κύκλου τους. Αντιθέτως, ακόμα και με αυτό το ευτελές πράγμα που είναι η διαβίου μάθηση, τρεχαγύρευε, εάν υπάρχει υγιής οικογένεια, με μέλη που πατάνε στα πόδια τους, συγγενείς και φίλοι με παιδεία και από εκείνη την πάστα του ανθρώπου που μας λείπει όλο και περισσότερο, ίσως μπορέσει να γίνει κάτι στην κοινωνία και στο λαό μας. Δεν είναι ζήτημα να βγούμε στις πλατείες και να κάνουμε κήρυγμα. Από μία δοσοληψία, έναν καφέ που παίρνουμε, μία ευγενική κουβέντα που αμάν και αν ακούει αυτός που δουλεύει, ένα χαμόγελο στον άνθρωπο που του κρατάμε την πόρτα για να περάσει, αντί να την αφήσουμε να του σκάσει στα μούτρα, η έξυπνη κίνηση να το γυρίσουμε στην πλάκα σε μια δύσκολη κατάσταση όταν τα νεύρα τεντώνουν, όταν παστονόμαστε για παράδειγμα σε ένα λεωφορείο αστικό, μία καλημέρα, ένα παρακαλώ, ένα ορίστε, και αυτά είναι συμβολή. Συμφωνώ. Πάμε να δούμε τώρα ο φίλος μας Μανώλιος Ανδρέας, επωνύμος. Αναφέρεται στον νόμο για το γάμο. Κύριε Καλυτερίδη, καλημέρα σας. Τον πατέρα μου δεν τον γνώρισα, γιατί λίγους μήνες μετά τη γέννησή μου έφυγε για το μεγάλο ταξίδι και η συγχωρημένη μητέρα μου, 29 χρονών τότε με 3 παιδιά, σήκωσε το σταυρό της και άρχισε τα δύσκολα εκείνα χρόνια να ανεβαίνει το δικό της Γολγοθά. Στη γειτονιά μου υπήρχαν τότε γύρω στα 18 παιδιά, λίγο μεγαλύτερα, λίγο μικρότερα. Σήμερα δεν υπάρχει ούτε ένα. Όταν σιγά σιγά μεγαλώνοντας, γύρω στα 4 με 5 ετών, άρχισα να καταλαβαίνω τον κόσμο, διαπίστωνα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με μένα, κάτι μου έλειπε. Έβλεπα τα άλλα παιδάκια, πως δίπλα στη μανούλα τους που είχα κι εγώ υπήρχε και κάποιος άλλος που τον φώναζαν μπαμπά. Τη διαφορά έλλειψη αυτή άρχισα να τη νιώθω ως αναπηρία. Αίσθημα το οποίο γινόταν εντονότερο τις χρονιάρες μέρες, Χριστούγεννα κτλ, του Αγίου Βασιλείου, όταν έβλεπα τα άλλα παιδάκια να συνοδεύονται και από τους 2 γονείς τους. Αυτό το αίσθημα της αναπηρίας θα με συνόδευε μέχρι να ανδρωθώ, ιδίως όταν ήμουν υποχρεωμένος να παρουσιάζω πιστοποιητικό γεννήσεως με την επισήμανση «Εκπατρός ορφανός». Με αγανάκτηση σκέφτομαι τόση λαλίστατη σοφή που πλαισιώνουν την κυβέρνηση. Ακούσαμε και ανακούσαμε για δικαιώματα και ξανά δικαιώματα προκειμένου να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα, για το γάμο εννοείται των ομοφύλων. Ένας δεν βρέθηκε για να μιλήσει για τα δικαιώματα αυτής της τρυφερής ψυχούλας που θέλει και τον πατερούλη της και τη μανούλα της για να νιώθει ισορροπημένη, γιατί έτσι τα έφτιαξε η μάνα φύση. Όχι, φίλε μου Μανωλίο Ανδρέα, όχι, διότι το αφήγημα που το έφτιαξαν ξένοι, δεν το έφτιαξαν εδώ, ήταν επικοινωνιακά άριστο. Έπρεπε να κάνουν συμπερίληψη,
η αγάπη, πάνω απ' όλα ήταν προσεκτικά, ούτως ώστε να επηρεάσουν το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας και να θεωρεί φυσιολογικό αυτό που έγινε και όχι αυτό που λες εσύ. Ποια φύση και παραμύθια. Το πραγματικό είναι αυτό που μας δημιούργησαν στο κεφάλι μας με την προπαγάνδα. Όλα αυτά τα φερέφωνα, όχι της κυβέρνησης, γιατί η κυβέρνηση φερέφωνο κάποιον άλλον είναι. Συναγερμός λοιπόν και επιστράτευση όλων των συνεργείων σοφών και μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα οποία αφού πήραν τους κασμάδες ως σύγχρονος αβάς φουρμών, άρχισαν να κατεδαφίζουν ότι ο άνθρωπος μέσα από μια πορεία εκατοντάδων ετών και χιλιετηρίων με σύμβολό του τον λόγο έχτισε, δημιουργώντας πρωτίστως την κοινωνία, επειδή όπως λέει και ο Αριστοτέλης δεν είναι ούτε Θεός ούτε θηρίων, της οποίας κοινωνίας ακρογωνιός λίθος είναι η οικογένεια. Αυτοί που με τόση ελαφρότητα σταδιακά πάνε να τη διαλύσουν, προσπαθώντας να μας πούν ούτε λίγο ούτε πολύ πως πρέπει να ξεχάσουμε τον λόγο, γιατί αυτός πέθανε και την εξουσία έχουν πλέον ο παραλογισμός. Έχει πλέον ο παραλογισμός. Σε επιφυλακή και οι φίλιες δυνάμεις, ώστε να πιστεί και ο λαός να αποδεχθεί τις νέες αξίες. Έτσι απολαύσαμε την ανάπηρη κατά την ταπεινή μου γνώμη μήνες σειρά του Netflix, το οποίο κάτω από έναν λίαν ηχηρό τίτλο, «Η γέννηση ενός Θεού» αναφέρεται στον Μεγαλέξανδρο, έκρυβε το δόλιο σκοπό του, αφενός με να προσελκύσει όλους τους Έλληνες για να το δουν, αφετέρου να ρίξει όσο δηλητήριο μπορούσε για να αμαυρώσει την προσωπικότητα του μεγάλου Έλληνα μοναδικής περίπτωσης στρατιλάτη, ο οποίος μαζί με το δόρυτο κατακτητή κουβαλούσε και την Απολλωνιάδα δάδα του φωτός και του πολιτισμού. Η παιδεία του μεγάλου Έλληνα, στην οποία σκοπίμως ο σεναριογράφος απέφυγε να αναφερθεί, μόνο τέτοιου είδους παρεκκλήσεις, κύριος πιστεύω στόχος της σειράς, δεν επέτρεπε. Χρέος του καθενός μας είναι να υπερασπιζόμαστε τα όσια και τα ιερά μας και να μην καλύπτουμε την άρνησή μας κάτω από εφιολογήματα του τύπου «Δεν είμαστε χώρα αυταρχική». Με εκτίμηση Μαρολιός Ανδρέας. Λοιπόν, αυτά από το φίλο μας τον Ανδρέα και πάμε να δούμε τώρα, ακούστε, διάβασα μία, τι να πω τώρα, καταπληκτική και εξαιρετικά διαφωτιστική συνέντευξη. Εξαιρετικά, γιατί δεν ξέρουμε όλοι πώς λειτουργεί η Αμερική. Και ακριβώς αυτά είναι μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και δεν επενώ κάποιον συγκεκριμένα, επενώ την ενέργεια. Στο Βήμα έδωσε συνέντευξη ο Νίκολας Ντάνφορθ, ο οποίος είναι αναλυτής στο Wilson Center. Είναι εκπληκτική, θα δούμε κάποια αποσπάσματα γρήγορα και μας λέει τι ακριβώς γίνεται στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις που μας αφορά. Είναι η απόκτηση των F-16 τελικά μια πραγματική ευκαιρία για την επανεκκίνηση των σχέσεων μεταξύ ΗΠΑ και Τουρκίας? Ερώτηση, απάντηση. Όχι. Νομίζω ότι είναι πολύ αργά για οποιαδήποτε επανεκκίνηση στις διμερείς σχέσεις. Η συμφωνία βεβαίως είναι καλό νέο, είναι καλύτερο από το εναλλακτικό σενάριο και σαφώς είναι μια θετική εξέλιξη το ότι η Σουηδία μπήκε. Όμως αυτό δεν σημαίνει επανεκκίνηση. Στην καλύτερη περίπτωση υποδηλώνει ότι οι δύο χώρες μπορούν ακόμα να έχουν μια περιστασιακά αποτελεσματική συναλλακτική σχέση. Προσέξτε τις λέξεις όλες. Δηλαδή μπορούν να συνεργαστούν όταν διακυβεύονται πιεστικά συμφέροντά τους. Τα συμφέροντα της Αμερικής, τα συμφέροντα της Τουρκίας και εκεί κάνουν συναλλαγή. Αλλά όχι στρατηγική σχέση. Γιατί πιστεύετε ότι είναι πολύ αργά για την επανεκκίνηση της σχέσης? Επειδή πιστεύω ότι αυτό που επιβαρύνει και υπονομεύει τη σχέση δεν είναι μια χούφτα τεχνικά προβλήματα. Δεν είναι μερικά δύσκολα ζητήματα που πρέπει να επιληθούν. Προσέξτε. Αντιθέτως, καλά τα λέμε εδώ χρόνια τώρα. Εντάξει, τα έχουμε γράψει, τα ξαναγράψαμε. Υπάρχει μια πολύ ευρύτερη στρατηγική, δομική και ιδεολογική απόκλιση της Τουρκίας, καθώς η Άγκυρα έχει βάλει στόχο να έχει μια πιο ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική που προσπαθεί να την ακολουθήσει με ένα σαφώς αντιαμερικανικό τρόπο. Αυτή είναι η ιστορία. Τους ενοχλεί που η Τουρκία πάει να το παίξει ανεξάρτητη. Δεν είναι δυνατόν για τις δύο χώρες να έχουν το είδος της συμμαχίας που είχαν στο παρελθόν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να έχουν μια λειτουργική σχέση. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει χώρος να βελτιωθούν τα πράγματα, αλλά η λέξη επανεκκίνηση υπονοεί επαναφορά σε αυτό που ήμασταν. Αυτό λέει δεν υπάρχει πλέον. Τρομερές διαπιστώσεις, προσέξτε. Περιγράψατε μια στρατηγική απόκτηση μεταξύ των δύο χωρών. Πιστεύετε ότι το πρόβλημα εντοπίζεται προσωπικά στην ηγεσία του Τούρκου Προέδρου ή θα συνεχιστεί και μετά τον Ερντογάν? Η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου. Σωστά. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή όλα καθορίζονται από τον Ερντογάν.
Αλλά σχετικά με τις βασικές πηγές έντασης, είπα Τουρκίας, ο Ερντογάν εκφράζει και ενσαρκώνει ένα πολύ ευρύτερο στρατηγικό και ιδεολογικό ρεύμα στην Τουρκία, που έχει να κάνει με την επιθυμία να ακολουθήσει μια πιο ανεξάρτητη και ισορροπημένη εξωτερική πολιτική. Άρα, ο Ερντογάν είναι κορυφή του παγόβουνου. Υπάρχει η γραφειοκρατία, το κράτος, το ιδεολογικό ρεύμα που θέλει την Τουρκία. Μια χώρα περιφερειακή δύναμη, είπαμε οι τρεις πυλώνες. Νεοτουρκισμός, άρα ένωση με τον τουρκικό κόσμο, χαλιφάτο, ένωση με τον Ισλαμικό κόσμο, ηγετικός ρόλος, και νεοοθωμανισμός. Επανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και η Τουρκία, εντάξει, Τούρκοι και δεν το συζητάμε, αυτό θέλουν, και την Ελλάδα βιλαέτη. Μαλακά μας το πάνε. Άρα αυτό δεν είναι ο Ερντογάν, είναι η ιδεολογική τάση που υπάρχει και την εκφράζει αυτός ως κορυφαίος. Αυτό μας λέει ο τύπος. Λοιπόν, αυτό είναι ευρέως διαδεδομένο στην Τουρκία, αυτή η ιδεολογία. Και είναι κάτι για το οποίο ο Ερντογάν δέχεται επένους ακόμα και από τους αντιπάλους του. Άρα ολονών ιδεολογία είναι. Για παράδειγμα, η στάση που κράτησε στην Ουκρανία ήταν σε μεγάλο βαθμό δημοφιλής. Το ίδιο και αυτό που κάνει στη Γάζα. Και αυτό είναι κάτι που αυτή τη στιγμή το φέρνει σε αντίθεση με την αμερικανική πολιτική. Ερώτηση. Οδηγεί αυτή η επιδίωξη για μια μεγαλύτερη στρατηγική αυτονομία σε μια περισσότερο συναλλακτική σχέση με τη ΣΥΠΑ? Και αν ναι, μπορεί ο Ουάσιγκτον να αισθάνεται άνετα μέσα σε αυτό το πλαίσιο της σχέσης? Η συναλλακτική είναι η μόνη μορφή σχέσης που παραμένει διαθέσιμη. Δεν έχουμε τίποτα άλλο, λέει. Θα ψάχνουμε να βρούμε τα κοινά συμφέροντα και εκεί. Κατά τα άλλα, η Τουρκία θα πάει το δρόμο της. Η ισχυρή διαρκή συμμαχία των παλαιότερων εποχών δεν υπάρχει πλέον στο τραπέζι. Έτσι, το ερώτημα είναι όλο και περισσότερο αν οι δύο χώρες μπορούν τουλάχιστον να βρουν τρόπους να συνεργαστούν όταν διακυβεύονται κοινά συμφέροντα. Αυτή τη τέτοια πρέπει να την πάρει ο Γεραπετρίτης, άμα καταλαβαίνει από εξωτερική πολιτική ο άνθρωπος, να την έχει στο μαξιλάρι του. Και κάθε βράδυ πριν κοιμηθεί, δεν ξέρω αν κοιμάται ήσυχα, αν έχει ανησυχίες ειδικά για αυτά που έχει επομιστεί και για αυτά που κάνει, να την διαβάζει μια φορά. Μετά από λίγες μέρες ξανά μπορεί να μάθει κάποια πράγματα. Τι μας περιμένει, έτσι. Δηλαδή, εάν τα συμφέροντα τώρα έδωσαν τα F-16 επειδή είχε στα χέρια της τη Σουηδία. Λέει, πάρ' την Σουηδία, δώσ' τα F-16. Εάν αύριο, για ένα άλλο θέμα που αφορά την Αμερική, λέει, δώσ' μου την Κύπρο για να σου δώσω αυτό που θέλεις. Τι θα γίνει, να δώσουν την Κύπρο. Διότι εδώ δεν υπάρχει ομάδα αντίστασης, εδώ και κάτω δεν αντιστέκεται η Ελλάδα. Ό,τι πείτε, κύριε. Ό,τι πείτε, κύριε, φάτε στο κεφάλι. Μας διδάσκει ο άνθρωπος εδώ, προσέξτε. Η συναλλακτική είναι η μοναδική μορφή σχέσης που παραμένει διαθέσιμη αυτή τη στιγμή. Η ισχυρή διαρκή συμμαχία των παλαιότερων εποχών δεν υπάρχει πλέον στο τραπέζι. Έτσι, το ερώτημα είναι όλο και περισσότερο αν οι δύο χώρες τουλάχιστον μπορούν να βρουν τρόπους να συνεργαστούν όταν διακυβεύονται κοινά συμφέροντα. Η ιδέα κάθε χώρας να κάνει θυσίες στα συμφέροντά της για χάρη της συμμαχίας έχει χαθεί με την Τουρκία. Εμείς ό,τι θυσίες θέλετε σας κάνουμε χωρίς να ζητάμε ανταλλάγματα. Και αυτό που έδειξε το θέμα των F-16 για τη Σουηδία είναι ότι ακόμα και η συγκεκριμένη συναλλακτική συνεργασία μπορεί να είναι δύσκολη, γιατί δύσκολα τα πετύχαν κι αυτά. Ερώτηση. Φαίνεστε πεπισμένος ότι οι παλιές καλές εποχές στις σχέσεις Αμερικής-Τουρκίας ανήκουν οριστικά στο παρελθόν? Πιστεύετε ότι η γραφειοκρατία στο State Department και το Λευκό Οίκο έχει συμβαστεί με αυτή την πραγματικότητα? Τρομερή ερώτηση. Διότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι στο State Department που λένε όχι με την Τουρκία. Τους βρίζει, τους εκβιάζει, όχι με την Τουρκία λένε πάλι. Ο κόσμος έρχεται σταδιακά αντιμέτωπος με το γεγονός ότι η Τουρκία μπορεί να φαντάζεται ή να θυμάται από τη δεκαετία του 90 που έχει χαθεί. Ναι. Υπάρχουν κάποιοι που νομίζουν ότι είμαστε στη δεκαετία του 90, τότε που η Τουρκία ήταν πιστή, σκυλάκι. Λέει, χαθεί αυτή η δεκαετία. Τούτο λεχθέντος, η Τουρκία είναι ένας μακροχρόνιος σύμμαχος και έτσι θα υπάρχει πάντα ενδιαφέρον για τη βελτίωση της σχέσης, εάν αυτό είναι δυνατόν. Πάντα θα υπάρχει επιθυμία να δούμε τι μπορεί να γίνει και σίγουρα θα υπάρχουν πάντα αξιωματούχοι στο State Department που θα ψάχνουν να δουν αν υπάρχουν ευκαιρίες για βελτίωση της σχέσης. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι απολύτως φυσικό και υγιές που πρέπει να κάνει η ΕΠΑ. Αυτό που έχει αλλάξει, ίσως πολύ αργά, αλλά σίγουρα έχει αλλάξει, είναι η προθυμία να κάνουμε υπέρ το δέοντος θυσίες με την ελπίδα
ότι δίνοντας την Τουρκία θα αποκαταστήσουμε τη σχέση. Αυτό λέει έχει αλλάξει. Καλό, φοβερή διαπίστωση. Νομίζω ότι αυτή η επιθυμία στο παρελθόν ήταν πιο έντονη. Οι αξιωματούχοι πίεζαν για να δουν αν υπήρχαν ευκαιρίες που θα επέτρεπαν τα πράγματα να προχωρήσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Από τον Biden όμως αυτό δεν υπάρχει, λέει. Όλο και περισσότερο είναι ότι αν υπάρχουν ευκαιρίες για συνεργασία, κανείς δεν πρόκειται να τις απορρίψει, αλλά μέχρι εκεί. Αλλά υπάρχει πολύ λιγότερη πίστη σε μια τέτοια εξέλιξη. Υπάρχει λοιπόν πολύ λιγότερη προθυμία να πάρουμε ρίσκα σε θέματα όπως η S400 με την ελπίδα ότι θα βελτιωθούν τα πράγματα. Δηλαδή να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε δηλαδή. Όχι, λέει, τέτοια θυσία δεν κάνουμε. Η κυβέρνηση Biden πετάει την μπάλα στο γήπεδο της Τουρκίας λέγοντας ότι γνωρίζουν ποια είναι η θέση μας. Αν θέλουν να λύσουν αυτό το πρόβλημα, μπορούν να το λύσουν αλλάζοντας τη θέση που βάζουν ως όρο η Αμερική. Δεν θα ασχοληθούμε όμως με τη δημιουργία νέων πιθανών λύσεων, δίνοντας την εντύπωση ότι είμαστε εμείς που πιέζουμε για μία λύση στο θέμα. Ερώτηση. Πιστεύετε ότι αυτή η νέα μορφή συναλλακτικής σχέσης θα λύσει κατά κάποιο τρόπο τα χέρια του Κογκρέσου, επιτρέποντας τους νομοθέτες να βάζουν πιο εμφατικά προϋποθέσεις στην έγκριση της πώλησης αμυντικών εξοπλισμών? Εδώ είναι η μεγάλη αλήθεια της συνέντευξης. Αυτό έχει ήδη συμβεί και αυτός είναι εν μέρει ο τρόπος με τον οποίο τα F-16 μετατράπηκαν σε αντικείμενο τόσο έντονων διαπραγματεύσεων. Νομίζω ότι το θέμα των F-16 είναι ένα ευαίσθητο πολιτικά θέμα. Προσέξτε τι λέει. Νομίζω ότι υπάρχει μια κατανόηση μεταξύ ορισμένων τουλάχιστον ότι υπάρχει μια συμφωνία για τα F-16 ως αντάλλαγμα για την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Και τώρα που έγινε η συμφωνία θα πρέπει να τηρηθεί. Άρα οι όροι του Κογκρέσου τι, πάνε στον αέρα? Από την άλλη πλευρά, απομένει πολύς χρόνος μέχρι να παραδοθούν αυτά τα αεροπλάνα. Εάν οι νομοθέτες στο Κογκρέσο αρχίσουν να πιέζουν για να διακοπεί αυτή η πώληση για διάφορους λόγους, αυτό είναι σίγουρα κάτι που θα μπορούσε να προκαλέσει αντιδράση στην Τουρκία και θα επέτρεπε στον Ερντογάν να πιστεύει ότι έχει προδοθεί. Αυτό είναι προφανές. Κρατήστε τα όλα αυτά. Ένα από τα πράγματα που έγινε ξεκάθαρο με τα F-16 και τη Σουηδία είναι ότι ήταν μια ανταλλαγή. Αυτά πρέπει να καταλαβαίνουμε, άρα εμπεδώνεται η συναλλακτική σχέση. Οι δύο πλευρές προσπαθούν κατά μία έννοια να εκβιάσουν η μία την άλλη. Και εμάς μας είχαν για μπαλάκι, όπως καταλαβαίνετε. Ερώτηση. Μιλώντας για μοχλούς πίεσης, πιστεύετε ότι οι ΗΠΑ μπορεί να χρησιμοποιήσουν αυτή την πίεση στην Τουρκία προκειμένου να συμβάλλουν στη διατήρηση σταθερότητας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο γενικότερα? Και αυτό είναι σημαντικό. Ναι, νομίζω ότι αν η Τουρκία επιστρέψει στην συμπεριφορά που είχε τα προηγούμενα χρόνια, αυτό θα γίνει. Εάν δούμε περισσότερες στρατιωτικές προκλήσεις, περισσότερη ενεργειακή εξερεύνηση σε αμφισβητούμενα ύδατα ή σε ελληνικά ύδατα, αυτό θα δημιουργήσει μια αντίδραση στις ΗΠΑ. Και ναι, εννοώ ότι στις οποιασδήποτε μελλοντικές δραστηριότητες του Κογκρέσου ή στις οποιασδήποτε πωλήσεις όπλων, αυτό θα ήταν κάτι που σίγουρα θα αξιοποιούνταν σε εκείνο το σημείο. Άρα κάτι θα γίνει σε αυτό. Ερώτηση. Οι ελληνοτουρκικές σχέσεις έχουν δείξει σημάδια βελτίωσης, με την Τουρκία να αποφεύγει κυρίως εναέρειες προκλήσεις. Όμως τον τελευταίο μέρες έχουμε προκλήσεις στη θάλασσα, ναύταξη κτλ. Πώς τις ερμηνεύετε? Ο άνθρωπος ξέρει, διαβάζει καλά φαίνεται αυτά που γίνονται εδώ. Δεν μπορώ να μιλήσω για τις υπερπτήσεις έναντι άλλων μορφών θαλάσσιων προκλήσεων, να τις συγκρίνω δηλαδή. Σίγουρα φαίνεται ότι η Άγκυρα έδειχνε μία αυτοσυγκράτηση, ίσως στις υπερπτήσεις, εν ώψη της οριστικοποίησης της συμφωνίας για τα F-16. Νομίζω ότι ένα από τα πραγματικά ευαίσθητα ζητήματα θα είναι εάν η Τουρκία επιστρέψει τώρα σε μία προκλητική συμπεριφορά. Αυτό θα δημιουργήσει μία αντίδραση και περαιτέρω αντίσταση στο Κογκρέσο για την πώληση των F-16, που η Τουρκία πιστεύει ότι είναι μια τελειωμένη συμφωνία. Προσέξτε τι λέει εδώ τώρα. Ερώτηση. Πιστεύετε λοιπόν ότι είναι λάθος της Τουρκίας να ερμηνεύσει το πράσινο φως για τα F-16 ως μια οριστική συμφωνία που της επιστρέπει να επιστρέψει στις παλιές κακές συνήθειες? Νομίζω ότι θα ήταν λάθος για την Τουρκία να επιστρέψει σε κάποια από τις προηγούμενες προκλητικές συμπεριφορές της. Τελεία και παύλα. Θα θέσω το θέμα ως εξής. Η Τουρκία έχει σταθερά παραγνωρίσει τον εξάρτητο ρόλο που έχει το Κογκρέσο στη χάραξη της αμερικανικής πολιτικής. Ο Ερντογάν συχνά θεωρεί ότι το Κογκρέσο έχει την ίδια θέση και σχέση με το Λευκό Οίκο που έχει αυτός με τη δική του Βουλή που την κάνει ό,τι θέλει. Δεν είναι έτσι, λέει. Αυτή είναι σίγουρα μία στάση που έχει προκαλέσει προβλήματα στην Τουρκία στο παρελθόν και θα μπορούσε κάλλιστα να της προκαλέσει προβλήματα και στο μέλλον. Δηλαδή, εάν δεν λάβει υπόψη τον αυτόνομο ρόλο του Κογκρέσου. Λοιπόν, τι να σας πω. Εγώ είμαι χορτάτος με αυτή την συνέντευξη πραγματικά.
Δηλαδή τη διάβασα, την ξαναδιάβασα. Ναι, είναι εξαιρετικά διαφωτιστική, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε τι γίνεται στα έγκατα της αμερικανικής κυβέρνησης και της αμερικανικού κράτους. Και μας τα είπε ο κύριος και μας τα είπε μια χαρά. Και όταν λέω μια χαρά, δεν εννοώ τα είπε σωστά ή λάθος, αυτό δεν κρίνουμε. Εννοώ μια χαρά για να κατανοήσουμε τι γίνεται, έτσι. Αυτά. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας, να δούμε τι γίνεται εκεί με την Τουρκία τώρα. Και με την Κύπρο τι γίνεται. Προσέξτε τι έχουμε. Προχθές ένας αρθογράφος, το άρθρο είναι, μπορείτε να το δείτε, είναι στον Καθημερινή, νομίζω ο κύριος Μανδραβέλης, έγραψε ένα άρθρο για να υπερασπιστεί τον κύριο Στυλιανίδη, τον Υπουργό Εμπορικής Ναυτιλίας, είναι τώρα τι είναι. Επειδή δέχθηκε κριτική από Αθήνα και Λευκοσία για το ότι είπε η μισή Κύπρος είναι τουρκική. Και επέριπτε ευθύνες στους Έλληνες της Κύπρου, γιατί τα ήθελαν όλα, δηλαδή έριξε ευθύνες για ό,τι συμβαίνει στην Κύπρο στους Έλληνες της Κύπρου, με χαρακτηρισμούς υποτιμητικούς. Σήμερα έρχεται η απάντηση από τον Αρίστο Μιχαηλίδη, από το Φιλελεύθερο. Βγήκαν τα άπλητά μας στη φόρα. Πήραν αφορμή το σάλο που προκάλεσαν όσα είπε ο Χρήστος Στυλιανίδης στη Βουλή των Ελλήνων, για να βγάλουν τα αποθυμένα τους εναντίον των Ελληνοκυπρίων, όχι εναντίον της κατοχής. Και αυτή είναι η ουσία. Επιλέγεις σε τι και σε ποιους θα είσαι απέναντι. Απέναντι στα θέματα της κατοχής ή απέναντι στην κατοχή. Γράφει ο ένας στην Αθήνα, αυτός που σας είπα. Εκλεκτός αρθογράφος, σε εισαγωγικά, λέει, και αναμεταδίδει ο άλλος στη Λευκοσία, ως να ξεπλένεται το έσχος, επειδή έρχεται από την Σοφία Αθηναίου, αρθογράφου. Είναι, γράφει ο αναμεταδότης αρθογράφος της Κύπρου, μία απάντηση στους εθναμίντορες της Φακής και εννοεί όσους κάκησαν τη δήλωση Στυλιανίδη που είπε ότι η μισή Κύπρος είναι ήδη τουρκική, αλλά δεν το εννοούσε. Επιτίθεται λοιπόν ο Αθηναίος σε όλους αυτούς που αντέδρασαν, γράφοντας ότι φαγώθηκαν τα προηγούμενα χρόνια για να μην προσπαθήσει η Κύπρος να γίνει από κοινού ελληνοκυπριακή και τουρκοκυπριακή. Πολέμησαν εισαλέα κάθε προσπάθεια λύσης. Χάρισαν τη μισή Κύπρο στην Τουρκία επειδή δεν ήθελαν τους Τουρκοκύπριους. Και ο δικός μας, λέει ο Αρίστος, στη Λευκοσία νόμισε ότι είδε το φως το αληθινό και τα υιοθετεί πανηγυρίζοντας αυτά που είπε ο Μανδραβέλης. Καλά, οι ξένοι, οι Κολομβιανοί, οι Νορβηγοί, οι Αυστραλοί είναι πολύ μακριά και πολύ αδιάφοροι για να ξέρουν τι πραγματικά συμβαίνει στο νησί. Οι δικοί μας τόσο τους τύφλωσε πια το πλυντήριο εγκεφάλων. Βλέπουν μπροστά στα μάτια τους την Τουρκία, το ρόλο της, το σχέδιό της, το στρατό της. Βλέπουν τι ακριβώς επιδιώκει στην Κύπρο και πιστεύουν ότι οι Ελληνοκύπριοι απλώς δεν θέλουν τους Τουρκοκύπριους και αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν θέλουν να γίνει η Κύπρος από κοινού Ελληνοκυπριακή και Τουρκοκυπριακή. Τι κουραφέξαλα είναι αυτά. Τα πιστεύουν ή προσπαθούν να φέρουν στην εποχή μας τους Γερμανοτσολιάδες. Έχουμε τέτοιους στην Αθήνα και στη Λευκοσία, φίλε. Με το συμπάθειο δηλαδή, τι άλλο να τους πεις. Οι Ελληνοκύπριοι δεν έχουν κανένα πρόβλημα με τους Τουρκοκύπριους. Τελεία και παύλα. Από το 1960 χώνεψαν ότι η Κύπρος είναι από κοινού. Ότι όταν την έκαναν κοινή η ηγεσία των Αθηνών και μετά ένυπταν τα σχήρας τους. Της κοινής γυναικός το κάγκελο την έκαναν. Αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Σήμερα, μετά από όλες τις περιπέτειες που πέρασαν, μετά από τόσες ανθρώπινες απώλειες, τόση προσφυγιά και πόνο, το μόνο που θέλουν είναι να ξεκουμπιστεί η Τουρκία από τον τόπο τους και να μπορέσουν να κτίσουν ένα κανονικό κράτος και να ευημερίσουν μαζί τους με τους Τουρκοκύπριους, Έλληνες και Κύπροι και Τουρκοκύπριοι. Αλλά όχι μαζί με την Τουρκία. Με τους Τουρκοκύπριους ναι, όχι μαζί με την Τουρκία. Αυτό είναι που πολέμησαν τη Σαλέα. Αυτοί που κατηγορούν ο Μανδραβέλης και οι άλλοι από κάτω που άκουσαν την ηχό. Να μην γίνει η Κύπρος από κοινού με την Τουρκία. Γιατί όσα πέρασαν μετά το 1960 ανέπτυξαν το αίσθητο αυτοσυντήρησής τους και το μόνο που τους απασχολεί είναι να έχουν ασφάλεια στο κράτος τους. Αν θα έχουν ασφάλεια από κοινού με τους Τουρκοκύπριους ακόμα καλύτερα. Αλλά από κοινού με την Τουρκία δεν θα έχουν ποτέ. Δεν το ξέρουν αυτό οι Αθηναίοι εκλεκτοί αρθρογράφοι.
Φυσικά και το ξέρουν. Αλλά θέλουν να τα φορτώσουν στους Τουρκοκύπριους. Να φορτώσουν ό,τι κόψει ο νους τους για να τους κατηγορούν ασύστολα ότι πολεμούν τη λύση και να απελάσσονται οι ίδιοι από τις ευθύνες. Οι ευθύνες είναι εδώ στην Αθήνα γιατί είναι στο Κυπριακό. Δεν είναι οι Έλληνες της Κύπρου υπεύθυνοι. Εδώ είναι οι ευθύνες. Αυτές που όφυλαν να αισθάνονται για ένα ακόμα κομμάτι του ελληνισμού που εγκατέλειψαν για να μην είναι αγκάθι στην ευτυχία του αθηναϊκού κράτους. Δεν μπορεί να τα πει καλύτερα. Τους φορτώνουν την απόρριψη του σχεδίου Ανάν. Οι Γάροι. Γάροι ξέρετε τι είναι, δεν το ήξερα. Οι Γάιδαροι. Το ψάξα και δεν το έβρισκα, αλλά έχει κάτι φωτογραφίες. Οι Γάροι να τους πει και κανένας. Λες και είναι αυτοί πιο νούσιμοι από το 76% των Ελλοκυπρίων. Πραγματικά. Μιλάμε για καθάρματα, έτσι, πραγματικά. Δηλαδή, συγγνώμη, αποφασίζει ένας λαός σε ένα δημοψήφισμα και εσύ έχεις άποψη για να κρίνεις το αποτέλεσμα του κυρίαρχου λαού. Πρέπει να είσαι πολύ κάθαρμα για να το κάνεις αυτό. Εσύ ξέρεις καλύτερα από αυτούς που ζουν εκεί. Πάμε τώρα. Ούτε που τους ενδιαφέρει ότι η ιστορία έγραψε ήδη ότι αυτό το σχέδιο, αυτή η δίθεν λύση μετέτρεπε την Κύπρο σε τουρκικό προτεκτοράτο ΕΣΑΗ και με βούλα από τα Ηνωμένα Έθνη. Κόλλησε εκεί το μυαλό τους, ακόμα και όταν ο αρχιτέκτονας του σχεδίου, Λόρδος David Haney, ομολόγησε με 10 χρόνια καθυστέρηση ότι ήταν απερίσκεπτα γενναιόδωρο προς τους Τούρκους. Αυτό είπε στη Cyprus Mail στις 14 Σεπτεμβρίου του 2014. Ήταν απερίσκεπτα γενναιόδωρο προς τους Τούρκους. Και έρχονται εδώ αυτοί οι τύποι από την Αθήνα να κατηγορήσουν το λαό γιατί δεν δέχτηκε ένα σχέδιο απερίσκεπτα γενναιόδωρο στους Τούρκους. Αν δουν έστω από πού ξεκίνησε η ιστορία και με τον ίδιο τρόπο συνεχίζεται, αυτό πρέπει να δουν. Ίσως γράψουν και τίποτε για την άλλη πλευρά, διότι είναι οι Τουρκοκύπριοι που ένοπλα πολεμούν από το 1958 να μην γίνει η Κύπρος από κοινού με τους Ελληνοκύπριους. Ένα παράδειγμα μόνο που έπεσε τυχαία στα χέρια μου. Δηλώσεις του Τουρκοκύπριου ηγέτη Φαζίλ Κιουτσούκ τον Φεβρουάριο του 1969, όταν συζητούσαν ακόμα ως Ομοσπονδία οι Τουρκοκύπριοι. Πρέπει να έχουμε τα δικαστήριά μας, την αστυνομία μας και ακόμη και των στρατών μας. Για να δικαιολογήσει την αξίωση για δικό του στρατό, είπε κάτι που πρώτη φορά διαβάσαμε. Προσέξτε. Υφίσταται εν Κύπρο μια σοβαρά κομμουνιστική απειλή. Δυνατόν να αναγκαστούμε μία ημέρα να υπερασπιστούμε από τους Ελληνοκύπριους κομμουνιστάς. Να υπερασπίσουμε τους εαυτούς μας, λέει. Λόγια του αντιπροέδρου μας της Κυπριακής Δημοκρατίας Κιουτσούκ, που δεν ήταν τόσο ακραίος όσο ο Ντενκτάς. Σήμερα φαίνεται γελίο, τότε προφανώς δεν ήταν. Γιατί δεν τους ανησυχούσαν οι δεξιοί, οι φασίστες, οι υπερπατριώτες, οι εθνικιστές, αλλά οι κομμουνιστές? Ερώτημα για ιστορικούς. Ή για αρθρογράφους του πλυντηρίου. Οι 29 κατασκευαστές συνιστούν εδώ τα πλυντήρια της Αθήνας και της Λευκωσίας. Σαν δεν τρεπόμαστε λίγο, λέω εγώ. Τώρα, προχθές θυμάστε ότι πήγε η Αθηνά Μιχαηλίδου, όχι αυτή η δικιά μας. Η Μιχαηλίδου, η Αθηνά Υπουργός Παιδείας της Κύπρου, πήγε στο κοινοβούλιο σε κλειστή επιτροπή παιδείας και τα έχωσε άγρια στην Τουρκία για αυτά που κάνει στα σχολεία του Ριζοκαρπάσου σε όσους έμειναν εκεί εγκλωβισμένους να ανέχονται την τουρκική σκλαβιά. Και ξέρετε τι έγινε τώρα? Πήγανε, λέει, μπουκάρανε επιθεωρητές στα 3 σχολεία, νηπιαγωγείο, δημοτικό και λύκειο. Στο Ριζοκάρπασο μπούκαραν ψευδοαστυνομικοί και επιθεωρητές και ήλεγξαν τα βιβλία, τους υπολογιστές τους, τα έκαναν άνω κάτω όλα, σήμερα το πρωί. Αυτά. Από κοινού, τέτοιο από κοινού. Τώρα, τρομερά πράγματα. Η Τουρκία είναι καταφύγιο για τη χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Δεν τα λέμε εμείς, που μπορείτε να μας τα φορτώσετε με χαρακτηρισμούς που κάνετε. Αυτή η κατηγορία δεν διατυπώνεται για πρώτη φορά και όλοι γνωρίζουν ότι στην Άγκυρα κινούνται τέτοιες λογικές. Σύμφωνα με το αμερικανικό περιοδικό Washington Examiner, μετά την τρομοκρατική επίθεση της 7ης Οκτωβρίου κατά του Ισραήλ, η διεθνής προσοχή έχει επικεντρωθεί μεταξύ άλλων στη στήριξη εκ μέρους της Τουρκίας, της Χαμάς. Και λέει πόσες εταιρείες ξεπλένουν χρήμα και χρηματοδοτούν τη Χαμάς.
Στο αμερικανικό περιοδικό γίνεται λόγος και για την αυξανόμενη τουρκική στήριξη στο καθεστώς των Χούθη. Και εκεί χώνουν τη μούρη τους. Και αυτό σχετίζεται και με τη Σομαλία, έτσι, αλλά και με τον Τζιμπουτί που κάλεσαν τον Υπουργό Άμυνας. Θέλουν να έχουν γεωπολιτική παρουσία στα στενά του, στην πύλη των δακρύων, εκεί στη θάλασσα, στον κόλπο του Άντεν. Η κατοχική Τουρκία, όπως είναι γνωστό, όταν οι ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση επέβαλαν κυρώσεις κατά της Ρωσίας, δεν τις υιοθέτησε και φυσικά δεν τις εφάρμοσε. Το έπαιζε διπλοπόρτη. Τώρα τα ίδια κάνει και έλεγε να εγγυηθεί την ανεξαρτησία της Ουκρανίας και για τη Γάζα. Ποιος? Μία κατοχική δύναμη. Άντε αφήστε μας τώρα. Πάμε τώρα να δείτε, πάμε στα πιο επίσημα τώρα. Στα πιο επίσημα. Το Πεντάγωνο. Δηλαδή οι Αμερικανικές Ένοπλες Δυνάμεις έκαναν έκθεση για το φθινόπωρο του 2023 και διαπιστώνουν ότι στην Τουρκία λειτουργούν λογαριασμοί και η Τουρκία είναι ο βασικός χρηματοδότης του Ισλαμικού κράτους, παρακαλώ. Έκθεση του Πενταγώνου αναφέρει ότι το ISIS αξιοποιεί την Τουρκία για μεταφορές μετρητών για να υποστηρίξει επιχειρήσεις ανά τον κόσμο. Μία πρόσφατη έκθεση που εκδόθηκε από το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ δείχνει ότι η τρομοκρατική ομάδα Ισλαμικό κράτος στο Ιράκ και τη Συρία επιμένει να χρησιμοποιεί την Τουρκία για τη μεταφορά κεφαλαίων και για να διευκολύνει την υποστήριξη των περιφερειακών και παγκοσμίων δραστηριοτήτων της. Η έκθεση αναφέρει ότι το ISIS μεταφέρει κεφάλαια έως $20,000 το μήνα το καθένα σε άτομα. Υπάρχει ένας καταβλισμός Al-Hol, όπου είναι περίπου 40.000 άνθρωποι, μια πόλη δηλαδή, στην Ροζάβα, βορειοανατολική Συρία, που εκεί υπάρχουν πάνω από 10.000 τρομοκράτες του ISIS με τις οικογένειες και τα παιδιά τους. Εκεί λοιπόν πηγαίνουν τα χρήματα, που εκεί είναι μια πόλη, εντάξει, υπάρχει μια ασφάλεια, αλλά μέσα λειτουργούν κανονικά οι δομές του Ισλαμικού κράτους. Λέει λοιπόν, στις 13 Μαρτίου 2023, ο στρατηγός των ΗΠΑ Μάικλ Κουρίλα είπε στη δήλωσή του για το αρχείο που υποβλήθηκε στην Επιτροπή Ενόπλων Υπηρεσιών της Γερουσίας πριν από τη δοκιμή ότι υπολογίζεται πως περίπου 10.000 μαθητές του ISIS κρατούνται σε εγκαταστάσεις κράτησης στη Συρία, στο Al-Hol και στο Al-Roz. Στο Al-Hol είναι το 90%. Ο Κουρίλα εξέφρασε ανησυχίες για την πιθανή στρατολόγηση της επόμενης γενιάς μαχητών του ISIS από τα δεκάδες χιλιάδες παιδιά που ζουν στους καταβλισμούς. Σε αυτή την ιστορία όλη λοιπόν, ο Ερντογάν είναι ο χρηματοδότης και όχι μόνο αυτό, λέει η έκθεση ότι η Τουρκία έκανε βομβαρδισμούς αεροπορικούς και στο Ιράκ και στη Συρία εναντίον του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, του PKK και του YPG, των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, λέει τους θεωρεί ενιαίους και αυτό επηρέασε τις επιχειρήσεις εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Υπάρχει μέσα στην... Εντάξει, κρατήστε τα κι αυτά. Ο Πούτιν θα επισκεφτεί την Τουρκία για μία κατά πρόσωπο συνάντηση και συνομιλίες με τον Ερντογάν σε χρονικό σημείο μετά τις προεδρικές εκλογές στη Ρωσική Ομοσπονδία που θα λάβουν χώρα μεταξύ 15ης και 17ης Μαρτίου, τόνισε σήμερα Δευτέρα το Κρεμλίνο. Ο Πεσκόφ ανέφερε ότι οι δύο ηγέτες έχουν υπερβολικά φορτωμένο πρόγραμμα για να καταφέρουν να συναντηθούν πριν τις εκλογές. Τώρα είχαμε ένα άλλο θέμα, πριν περάσουμε στο τρίτο μας θέμα. Ο Πούτιν πήρε τηλέφωνο τον Ερντογάν λόγω των γενοθλίων του, έγινε 70 ετών και τον ευχαρίστησε, του είπε συγχαρητήρια, χρόνια πολλά να ζήσεις και αφέντη μου, και τον ευχαρίστησε για τη συμβολή του στην ανάπτυξη των σχέσεων μεταξύ Μόσχας και Άγκυρας. Να τον χαίρεστε εκεί στην Ουάσιγκτον που τον υπερασπίζεστε ακόμα. Τώρα, πριν λίγες μέρες θυμάστε ότι η τουρκική αντικατασκοπία συνόδευε 34 άτομα για σχέσεις με την Μοσάντ και τα λοιπά. Τώρα προχώρησε σε σύλληψη 6 ατόμων τα οποία παρακολουθούσαν Ουιγούρους αντικαθεστωτικούς στην Τουρκία εποφιλία των κινεζικών μυστικών υπηρεσιών. Να πούμε πρώτα τι είναι οι Ουιγούροι. Οι Ουιγούροι είναι μια τουρκογενής εθνοτική ομάδα, 25 εκατομμύρια είναι ο πληθυσμός, είναι στη βορειοδυτική Κίνα, στην επαρχία Σινγκιάνγκ, περιφέρεια Σινγκιάνγκ κατοικούν, η οποία περιφέρεια Σινγκιάνγκ είναι 1,5 εκατομμύριο τετραγωνικά χιλιόμετρα, 12 φορές μεγαλύτερη από την Ελλάδα δηλαδή. Αντιλαμβάνεστε,
και είναι κρίσιμης σημασίας περιοχή, γιατί από εκεί περνάνε οι δρόμοι του μεταξιού που πάνε στις χώρες της Κεντρικής Ασίας και εκεί προς την Ευρώπη. Μερικές δεκάδες χιλιάδες Ουιγούροι έχουν έρθει στην Τουρκία. Η Τουρκία έχει κάνει παιχνίδι με τους Ουιγούρους, το παρακολουθώ από το 1990 αυτό. Μάλιστα μια φορά είχαν δώσει οι Δυτικοί λεφτά για να δημιουργήσουν πρόβλημα στην Κίνα, στην τουρκική στρατοχωροφυλακή, να μεταφέρει τα λεφτά, 4 εκατομμύρια δολάρια. Ήταν πολλά λεφτά τότε. Στους Ουιγούρους τελικά διαπιστώθηκε ότι πήγε το 1 εκατομμύριο. Τα 3 στο δρόμο ήταν τρίπια, τα σακιά φαίνεται, και έπεσαν στο δρόμο. Και έφτασε μόνο το 1 εκατομμύριο. Αυτή λοιπόν έχει γίνει παιχνίδι, το έχει χρησιμοποιήσει πολλές φορές η Τουρκία, τους έχει χρησιμοποιήσει, προσφάτως τους χρησιμοποίησε για να πάρει, νομίζω, 5 δισεκατομμύρια. Όταν είχε τα προβλήματα πέρσι ο Ερντογάν με την οικονομία και τα συναλλαγματικά αποθέματα, δέχτηκε να βάλει τους Ουιγούρους στο ράφι για να πάρει τα λεφτά. Τώρα φαίνεται ότι τους ξανακατεβάζει από το ράφι τους Ουιγούρους, χτυπάει τους Κινέζους και δεν είναι γνωστό, δεν είναι μόνο ότι το συνέλαβε, το θέμα είναι ότι το δημοσιοποίησε. Διότι τέτοιες επιχειρήσεις μπορούν να γίνονται πολλές από τις μυστικές υπηρεσίες. Όταν το κοινοποιείς, σημαίνει ότι κάπου θέλεις να πεις ένα μήνυμα. Υπάρχουν απόψεις που λένε ότι η Τουρκία θέλει να δείξει στους Δυτικούς, να, ορίστε, εγώ κάνω πράγματα για σας. Κρατήστε το και αυτό. Λοιπόν, και να πάμε να παρουσιάσουμε στο τρίτο μας θέμα. Πάμε τρίτο θέμα. Λοιπόν, σύμφωνα με την εφημερίδα Haaretz, που λένε ότι είναι κεντροαριστερή, αγχώνει συνήθως τον Νετανιάχου, αυτή γράφει ότι ο Νετανιάχου επισκέφθηκε στρατόπεδα στο βόρειο Ισραήλ, δηλαδή στα σύνορα με το Λίβανο, και εκεί αρκετοί αξιωματικοί, έφεδροι, γιατί εκεί δεν υπάρχει αναποστρατεία όπως ο Μιλών, εκεί είσαι έφεδρος, ανά πάση στιγμή μπορεί να σε καλέσουν. Και εδώ κάποιους καλούν, αλλά έφεδρος λοιπόν αξιωματικός αρνήθηκαν να συναντήσουν τον Πρωθυπουργό. Δεν είναι καλά δείγματα αυτά. Εν καιρό πολέμου τον Πρωθυπουργό. Ο πρόεδρος της Βραζιλίας, Λούλα ντα Σίλβα, όπως είπα όταν ήμουν στη φυλακή, ήταν στη φυλακή για πολιτικούς λόγους στη Βραζιλία. Ότι δεν θα δεχόμουν μια συμφωνία για να βγω από τη φυλακή, γιατί δεν θα αντίλασα την αξιοπρέπειά μου με την ελευθερία μου. Θέλω να σας πω ότι δεν θα ανταλλάξω και πάλι την αξιοπρέπειά μου για ένα ψέμα. Και θέλω να σας πω ότι υποστηρίζω τη δημιουργία ενός ελεύθερου και κυρίαρχου Παλαιστινιακού κράτους. Προφανώς τρώει πίεση για να αλλάξει αυτά που είπε. Πάμε να δούμε παραπάνω. Παρακάτω μάλλον, όχι παραπάνω. Είπαμε ότι υπάρχει ένα διπλό σχέδιο του Νετανιάχου. Μίλησε χθες στο CBS γι' αυτό. Διπλό σχέδιο. Το πρώτο σχέδιο είναι να μεταφέρει τους κατοίκους της Ράφα σε ασφαλή περιοχή και το δεύτερο σχέδιο είναι να εισβάλλει στη Ράφα, να τελειώνει με τα 4 τάγματα της Χαμάς. Και λέει ότι αυτό λέει, θα γίνει ούτως ή άλλως. Είτε υπογράψουμε συμφωνία τώρα για την ανταλλαγή των ομήρων με κρατουμένους και έχουμε εκεχηρία όσο έχουμε, κάποια στιγμή θα τελειώσει αυτή, θα την κάνουμε την επιχείρηση. Ούτως ή άλλως. Και τότε θα σημάνουμε και τη νίκη. Εδώ όμως διάβασα ότι πλέον το ερωτηματικό που είχαμε από χθες, πού θα τους μεταφέρει, ποια ασφαλή περιοχή, λέει θα τους μεταφέρουμε σε περιοχές που έχουμε καθαρίσει στη Γάζα. Άρα φεύγει, τουλάχιστον με βάση αυτά που διαβάζουμε, φεύγει η προοπτική να τους μεταφέρουν στην Αίγυπτο. Λέει, υπάρχει χώρος για να πάνε οι άμαχοι βόρεια της Ράφα στις ζώνες όπου έχουμε τελειώσει τις μάχες, είπε ο Νετανιάχου. Τώρα, εργαζόμαστε όλοι για τη συμφωνία, λέει, θα επιτύχουμε την πρόοδο που όλοι επιδιώκουμε, αν η Χαμάς επαναχωρήσει τις παράλογες απαιτήσεις της και τις επαναφέρει σε λογικά πλαίσια. Εργαζόμαστε όλοι για αυτή τη συμφωνία. Τι θέλουμε, την θέλω γιατί θέλουμε να απελευθερώσουμε τους ομήρους που απομένουν. Αλλά δεν είμαι σε θέση να σας πω αν θα τα καταφέρουμε. Ο Σάλιβαν είπαμε ότι υπάρχει έδαφος. Πάλι έχουμε απειλή μαζικού λοιμού. Μετά λέει ότι ο ανταποκριτής του Γαλλικού Πρακτορείου διαπίστωσε εκατοντάδες άνθρωποι έφυγαν από τη βόρεια λωρίδα της Γάζας και έρχονται ξανά εκεί που είναι ο πόλεμος. Γιατί
Κάπου 30.000-300.000 άνθρωποι στον τομέα αυτών κινδυνεύουν να λιμοκτονήσουν, γιατί δεν φτάνουν εκεί η ανθρωπιστική βοήθεια στη Βόρεια Γάζα, εκεί που υποτίθεται δεν γίνονται μάχες τώρα. Γιατί είτε τα λαιλατούν στον δρόμο οι ίδιοι οι πεινασμένοι, είτε γιατί δέχονται πυρά. Μέσα στις επόμενες 10 μέρες θα πεθάνει πολλοί κόσμος. Θα πεθάνει από την πείνα, όχι εξαιτίας των βομβαρδισμών. Προέβλεψε ο Μαρουάν Αουαντία, κάτοικος της περιοχής. Άλλοι εκμυστηρεύτηκαν ότι τις τελευταίες μέρες τρώνε φύλλα ζωοτροφές, σκοτώνουν ζώα για να τραφούν. Το να σκοτώνεται και να οθείτε σε λιμοκτανία ο λαός μας είναι έγκλημα. Είναι η γενοκτονία που απειλεί τη διαδικασία των διαπραγματεύσεων, τόνισε ο αξιωματούχος της Χαμάς στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Αλλά είναι ακόμα εκεί αυτοί. Ο Γενικός Επίτροπος του Γραφείου Αρρωγής των Ηνωμένων Εθνών, ο Φιλίπ Λαζαρινή, της Ούνρα δηλαδή, επισήμανε πως μπορεί ακόμα να αποφευθεί ο λοιμός αν το Ισραήλ επιτρέψει στις ανθρωπιστικές οργανώσεις να διανύμουν βοήθεια σε μεγάλες ποσότητες. Έχουμε προσπάθειες για ανακοχή, είπαμε. Καλά, είχαμε σήμερα ένα, εγώ δεν ξέρω στην Αμερική, λένε ότι έχει ξαναγίνει αυτές τις μέρες. Ένας διάβαζε κάποτε είναι και πιλότος, χειριστής αεροσκάφους της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, πήγε μπροστά από την πρεσβεία του Ισραήλ στην Ουάσιγκτον, αυτοπυρπολήθηκε και φώναξε «Δεν μπορώ άλλο να είμαι συμμέτοχος στη γενοκτονία, ελεύθερη Παλαιστίνη». Φαίνεται έστησε την κάμερα ή το κινητό του απέναντι, έριξε ένα έφλεκτο υγρό και έβαλε φωτιά τον εαυτό του. Το Secret Service που ήταν για την προστασία της πρεσβείας, το έσβησαν την φωτιά, τον μετέφεραν στο νοσοκομείο, είναι σε κρίσιμη κατάσταση. Λέει λοιπόν εδώ ότι το Δεκέμβριο μία διαδηλώτρια αυτοπυρπολήθηκε έξω από το Ισραηλινό προξενείο στην Ατλάντα. Δεν το ήξερε αυτό. Πάντως είναι μια φωνή, μια κραυγή αυτή, έτσι. Ένας αξιωματικός των ΗΠΑ, κάτι ξέρει, κάτι βλέπει αυτός. Δεν θα το έκανε. Ο Αραβικός Σύνδεσμος. Εδώ τώρα καθαρίζει η εικόνα γιατί διάβαζα αντιφατικά πράγματα. Προσέξτε. Ο ΙΕ ζήτησε από το Διεθνές Δικαστήριο να εκδώσει μη δεσμευτική γνωμοδότηση για τις νομικές συνέπειες που απορρέουν από τις πολιτικές και πρακτικές του Ισραήλ στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη συμπεριλαμβανομένης της Ανατολικής Ιερουσαλήμ. Αυτό είναι με βάση αυτό που ζήτησε ο ΙΕ, το Διεθνές Δικαστήριο αποφάσισε να καλέσει 52 χώρες να παραθέσουν τις θέσεις τους, να πούν την άποψή τους για αυτό το ζήτημα. Το Ισραήλ αρνήθηκε να στείλει άτομο, έστειλε κάτι γραπτό. Σήμερα λέει ήταν ενώπιον του Διεθνούς Δικαστηρίου ο Αραβικός Σύνδεσμος. Είπε λοιπόν, χαρακτήρισε την κατοχή των Παλαιστινιακών εδαφών ο Αραβικός Σύνδεσμος από το Ισραήλ προσβολή στη διεθνή δικαιοσύνη, λέγοντας πως το να μην τίθεται τέλος σε αυτήν την κατοχή ισοδυναμεί με γενοκτονία. Υπόψη ότι αυτό αφορά την κατοχή εδαφών από το 1967, Δυτική Όχθη και Γάζα τώρα. Αυτή η παρατεταμένη κατοχή είναι μια προσβολή στη διεθνή δικαιοσύνη, δήλωσε ενώπιον των δικαστών ο εκπρόσωπος του Αραβικού Συνδέσμου. Η αδυναμία να τεθεί τέλος οδήγησε στις φρικαλαιότητες που διαπράγονται τώρα κατά του Παλαιστινιακού λαού, ισοδυναμώντας με γενοκτονία, δήλωσε ο Αμπτέλ Χακίμ Αλ Ριφάι. Το δικαστήριο θα εκδώσει τη γνωμοδότησή του πριν το τέλος του έτους. Το Ισραήλ δεν συμμετέχει στις ακροάσεις, όμως υπέβαλε γραπτή δήλωση, με την οποία χαρακτηρίζει τις ερωτήσεις που τέθηκαν στο δικαστήριο επιζήμιες και προκατηλημένες. Οι ακροάσεις ξεκίνησαν την προηγούμενη Δευτέρα. Οι Παλαιστίνοι μίλησαν για σύστημα απεικιοκρατίας και απαρτχάιν και ζήτησαν από τους δικαστές να ζητήσουν άμεσα και χωρίς όρους τέλος της κατοχής. Πάλι μιλούν για γενοκτονία. Ο Γκάλαντ, πρέπει να τελειώσουμε γρήγορα γιατί βλέπω εδώ ότι πάμε. Οι ένοπλες δυνάμεις στο Ισραήλ θα αυξήσουν την πίεση στη Χεσμολά και λέει ότι ό,τι και να γίνει στη Χαμάς, με τη Χαμάς εμείς θα αυξήσουμε την πίεση προς τη Χεσμολά με στόχο να την απομακρύνουμε πέραν του ποταμού Λιτάνη, δηλαδή 30 χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου. Εκεί υπάρχει μια περιοχή που πρέπει να είναι ενδιάμεση ζώνη με βάση απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ μετά τον πόλεμο του 2006. Είναι η απόφαση 1701 του Συμβουλίου Ασφαλείας. Εκεί λέει θέλουν να τους διώξουν και όντως για πρώτη φορά σήμερα η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία έπληξε στόχους της Χεσμολάχ στον Ανατολικό Λίβανο, κοντά στα σύνορα στην κοιλάδα Μπεκά, στο Μπάλμπεκ
κοντά στα σύνορα με την Συρία. Εκεί λοιπόν αυτό έγινε μετά την κατάρριψη ενός ντρόν Ερμής 450, μη επανδρομένο αεροσκάφος, το οποίο λέει πετούσε στο Λίβανο με στόχο να σκοτώσει κάποιον αξιωματούχο της Χεσμολάχ, και το κατέριψαν με έναν πύραυλο αντιαεροπορικό ιρανικής κατασκευής. Πολλά προβλήματα στη Βρετανία λόγω της δράσης των Χούθη στην Ερυθρά Θάλασσα. Το BBC πραγματοποίησε μελέτη εξετάζοντας 1.000 εταιρείες, έκανε λόγο σήμερα σε δελτίο τύπου για αυξήσεις κόστους έως και 300% για μεταφορά εμπορευματοκιβωτίων και καθυστερήσεις υλικοτεχνικής υποστήριξης. Σοβαρό πρόβλημα λοιπόν και εκεί. Η Χεσμολάχ χρησιμοποίησε ιρανικό πύραυλο εδάφους αέρος 358. Επίσης έριξε 2 ρουκέτες Μπουρκάν που έχουν 500 κιλά εκρηκτική ύλη στους λόφους Κόμπρα του Ισραήλ. Είδα τα βίντεο εκεί που κτύπησαν κάποιους στόχους. Και ότι 200 νέοι μαχητές έχουν ανταχθεί στο κίνημα των Χούθη, του Ανσαρουλάχ, και λέει ότι η συνολική δύναμη των Χούθη αυτή τη στιγμή είναι 500.000. Μεγάλος αριθμός πιστεύω. Πάμε να δούμε τώρα το πέμπτο μας θέμα. Πέμπτο θέμα είναι οι ΗΠΑ. Διάβασα ένα περίεργο δημοσίευμα. Ο Τραμπ λέει έδωσε εντολή στους συνεργάτες του, είπε ότι πιθανόν ο Biden δεν θα είναι ο αντίπαλός μας στις εκλογές, άρα με βάση αυτό προετοιμάστε μια άλλη στρατηγική. Δεν ξέρω πού βασίζεται και τι πληροφορίες έχει, το διάβασα, το αναφέρω, δεν το έχω διασταυρώσει, το αναφέρω με μια υποαίρεση είναι. Πάντως, μιλώντας ο Τραμπ στο Conservative Political Action Conference, υποσχέθηκε να φέρει την ημέρα της κρίσης για τους εχθρούς της Αμερικής. Προσέξτε λόγια, είναι εμφυλιοπολεμικό το κλίμα. Για τους εργατικούς Αμερικανούς, η 5η Νοεμβρίου, η μέρα των εκλογών, θα είναι η ημέρα της απελευθέρωσής μας. Αλλά για τους ψεύτες, τους απατεώνες, τους λογοκριτές και τους απατεώνες που έχουν κυβερνήσει τη χώρα μας, θα είναι η ημέρα της κρίσης τους. Αναφέρεται στον Biden και τους δικούς του. Ο κυβερνήτης της Φλόρινας, ο Ρον Ντεσάντης, ο οποίος ήταν και αυτός υποψήφιος και αποσύρθηκε, έστειλε ακόμα 126 στρατιώτες να βοηθήσουν το Τέξας στις προσπάθειες που καταβάλει να ανακόψει τις ροές των μεταναστών από το Μεξικό στο έδαφος του. Και λέει ότι έχει στείλει συνολικά 2.400 αστυνομικούς και από την Εθνική Φρουρά, από την Εθνοφυλακή, από το 2021 μέχρι σήμερα για αυτό το σκοπό. Επίσης έχει στείλει 600 στρατιωτικά αυτοκίνητα και εξοπλισμό, σκάφη, λεωφορεία διοίκηση και οχήματα παντός εδάφους για αυτή τη δουλειά. Αλληλεγγύη στο Τέξας. Ο Τσακ Σούμερ είναι ο ηγέτης στη Γερουσία, κάτι όπως είναι εδώ ο πρόεδρος της Βουλής, άνθρωπος δημοκρατικός, του Biden δηλαδή. Πήγε στο Κίεβο και επιστρέφοντας έκανε δηλώσεις, είναι σημαντικές να τις δούμε. Η ήττα της Ουκρανίας από τη Ρωσία θα οδηγήσει σε καταστροφικές συνέπειες στη ΣΥΠΑ. Μετά την επίσκεψή του έκανε ηχηρή δήλωση. Είπε, μία καθοριστική στιγμή στην ιστορία του κόσμου είναι αυτή που περνάμε τώρα. Εάν ιτηθεί το Κίεβο, το αποτέλεσμα της νίκης της Ρωσίας μπορεί να καταστρέψει ακόμα και τις ΗΠΑ. Αυτό είναι ένα σημείο καμπής, μια στιγμή ορόσημο για την ικανότητα των ΗΠΑ να προβάλλουν τον εαυτό τους, τη δύναμή μας, τις δυνατότητες μας στον κόσμο. Λέει δηλαδή άμα χάσει η Ουκρανία θα χάσει την αξιοπιστία που έχει ως δύναμη, παγκόσμια δύναμη η Αμερική. Όταν πήγαμε εκεί είπαμε στον Ουκρανικό λαό, η Αμερική δεν θα σας εγκαταλείψει. Τώρα η Ουκρανία χρειάζεται περισσότερη βοήθεια, περισσότερα βλήματα πυροβολικού, περισσότερα όπλα, περισσότερα αντιεροπορικά πυρομαχικά για να διαταράξουν, για να μπορέσουν να πλήξουν τα δίκτυα ανεφοδιασμού τα ρωσικά. Προσέξτε, αυτός είναι ο στόχος. Αν δεν μπορείς να μεταφέρεις πυρομαχικά στις γραμμές άμυνας, δεν θα έχεις και άμυνα. Πιθανόν εκεί του κάνανε ενημέρωση και το είπε. Δεν έπρεπε να το πει, πιστεύω. Και μιλάμε τώρα αντικειμενικά, δεν ούτε με τον ένα ούτε με τον άλλον.
Λοιπόν, ο Γενικός Επιθεωρητής του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας της Αμερικής, ο Ρόμπερτ Στόρχ, είπε ότι υπάρχουν 50 ποινικές υποθέσεις που σχετίζονται με την αποστολή της βοήθειας των ΗΠΑ στην Ουκρανία, δηλαδή κλοπές και παρατυπίες που έχουν γίνει. Και λέει έχουμε 200 άτομα που παρακολουθούν την αποστολή της βοήθειας, από τους οποίους τα 28 βρίσκονται στην Ουκρανία. Και αυτόν τον αριθμό θα τον αυξήσουμε. Ο διοικητής της CIA, ο κύριος Μπέρνς, επισκέφθηκε κρυφά το Κίεβο. Τώρα, άμα είναι κρυφά, πώς το μάθαμε? Πρώτα πήγε, έφυγε και μετά το αποκάλυψαν κάποιοι. Σύμφωνα με τους New York Times, ο σκοπός του ταξιδιού έγινε 22 Φεβρουαρίου, ήταν να καθησυχάσει την Ουκρανική ηγεσία στο πλαίσιο της αποτυχίας παροχής πρόσθετης χρηματοδότησης στο Κίεβο. Χθες σας είπα για την κυρία Νούλαντ. Βρήκα τη δήλωση που την έκανε στην κυρία Αμαμπούρ. Είπε φυσικά ότι εμείς είμαστε εκεί για τη δημοκρατία, τις ανθρώπινες αξίες κτλ. Στην Ουκρανία και επιλέξει. Πρέπει να θυμόμαστε ότι πολλά από αυτά τα χρήματα που στέλνουμε στην Ουκρανία επιστρέφουν στην οικονομία των ΗΠΑ για την παραγωγή αυτών των όπλων, συμπεριλαμβανομένων καλοπληρωμένων θέσεων εργασίας σε 40 πολιτείες των ΗΠΑ. Αυτά είναι, κύριοι, έτσι, να μιλάμε καθαρά. Να μιλάμε καθαρά. Πάμε. Ένα άλλο θέμα που παίζει αυτές τις μέρες είναι ότι ξέρουμε ότι η Ρωσία έχει επιβάλει κυρώσεις σε μια σειρά από φυσικά πρόσωπα ή και οντότητες εταιρείες για τις συναλλαγές με τη Ρωσία. Η Κίνα εναντιώνεται σε αυτές τις κυρώσεις, αντιτίθεται σταθερά στην απόφαση των ΗΠΑ να προχωρήσει σε επιβολή κυρώσεων σε κινέζικες εταιρείες. Ανακοίνωσε το Υπουργείο Εμπορίου της Κίνας. Θα λάβει τα απαραίτητα μέτρα για να υπερασπιστεί τα νομικά δικαιώματα και τα θεμιτά συμφέροντα των εταιρεών που πλήττονται. Είπαμε ότι την Παρασκευή η κυβέρνηση Τζο Μπάιντεν ανακοίνωσε μέτρα εις βάρος 93 οντοτήτων στη Ρωσία, την Κίνα, την Τουρκία, τα Εμιράτα, την Κυργιζία, την Ινδία και την Νότια Κορέα, οι οποίες θεωρούν ότι υποστηρίζουν τον πόλεμο της Ρωσίας εναντίον της Ουκρανίας. Λέει λοιπόν, στην πράξη απαγορεύουν όλες τις παραδόσεις από τις ΗΠΑ στις εταιρείες στόχους, συμπεριλαμβάνουν 8 στην Κίνα, 63 στη Ρωσία, 16 στην Τουρκία και 4 στα Εμιράτα. 16 στην Τουρκία. Να χαϊδέψτε την κι άλλο. Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν επιβάλει, είπαμε, σε 500 ανθρώπους και οντότητες κυρώσεις, Παρασκευή 23 Φεβρουαρίου. Ο Πεσκόφ είπε ότι αυτές οι κυρώσεις θα πλήξουν πιο πολύ τις εταιρείες με τις οποίες συναλλάσσονται, τις δυτικές εταιρείες, με τις εταιρείες τις οποίες έχουν επιβληθεί οι κυρώσεις. Δηλαδή αυτές θα βρουν από αλλού να πάρουν, οι άλλες δεν ξέρω τι θα κάνουν, λέει, και πλήττουν τη δικιά τους οικονομία και της Ευρώπης και της Αμερικής. Ο Ζελένσκι είπε ότι η Ουκρανία έχει... Ναι, πάμε εδώ μισό λεπτό. Ότι η Ουκρανία έχει ένα νέο σχέδιο αντεπίθεσης, αλλά δεν μπορώ να αποκαλύψω λεπτομέρειες, είπε. Αυτό το σχέδιο συνδέεται και με την αλλαγή ηγεσίας στις ένοπλες δυνάμεις, άρα αυτή η ηγεσία θα κάνει το νέο σχέδιο. Λέει, οι ρωσικές δυνάμεις θα επιχειρήσουν άλλη μία επίθεση κατά της Ουκρανίας στο τέλος Μαΐου ή το καλοκαίρι, προειδοποίησε. Θα ετοιμαστούμε για αυτή την επίθεση. Η ρωσική επίθεση που ξεκίνησε στις 8 Οκτωβρίου δεν έφερε αποτελέσματα, λέει. Τώρα είπε ότι η δική μας αντεπίθεση δεν πέτυχε, γιατί προτού καν ξεκινήσει η αντεπίθεσή μας, οι Ρώσοι κατάφεραν να πάρουν τα σχέδια της αντεπίθεσης και τα έκαναν στο τραπέζι τους. Άρα μας διάβασαν και μας αντιμετώπισαν. Δεν ανέφερε πώς έπεσαν στα χέρια των Ρώσων αυτές οι πληροφορίες, το σχέδιο δηλαδή. Επίσης είπε ότι εμείς δεν έχουμε παραλάβει μόνο το 30% από το 1 εκατομμύριο βλημάτων που μας υποσχέθηκαν. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Οι Ρώσοι λέει ότι πήραν το χωριό Λαστότσκινε που βρίσκεται 5 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της Αυντέευκα, αυτή που έκαναν προχτές. Λέει ότι κερδίζουν έδαφος σε ορισμένες περιοχές. Επίσης δίνουν και μια πληροφορία, που αυτή η πληροφορία επιβεβαιώνεται και από το Αμερικανικό Πεντάγωνο, ότι 850 έως 1000 στρατιώτες εχμαλωτίστηκαν, δεν κατάφεραν να απαγκιστρωθούν
και να απομακρυνθούν από την Αδέικα και έπεσαν, λέει, στα χέρια των Ρώσων. Η Δανία, προχθές η Σουηδία είπε ότι σταματάμε τις έρευνες γιατί στην Σουηδική ΑΟΣ έγιναν οι εκρήξεις. Το ίδιο σήμερα ανακοίνωσε και η Δανία, σταματάμε τις έρευνες. Πάει για τους αγωγούς Nord Stream 1 και 2. Πολύ γρήγορα πάμε. Οι New York Times αναφέρουν ότι για μία δεκαετία αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες διατηρούσαν μυστική συμμαχία με τις υπηρεσίες ασφάλειας της Ουκρανίας, μοιράζοντας υποκλαπέντα δεδομένα από τη Ρωσία. Υπό την καθοδήγηση της ΣΥΑ, η Υπηρεσία Ασφάλειας της Ουκρανίας ίδρυσε μία μυστική πέμπτη διεύθυνση για επιχειρήσεις στο έδαφος της Ρωσίας και επανδρώθηκε με άτομα τα οποία γεννήθηκαν μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, για να μην έχουν σχέση με Ρώσους δηλαδή. Το 2014 η ΣΥΑ παρήχε για πρώτη φορά στην Ουκρανία ασφαλή εργαλεία επικοινωνίας και εκπαιδευμένο προσωπικό. Τους εκπαίδευσε, λέει, σε 2 ευρωπαϊκές πόλεις τα στελέχη και ανέλαβαν υπηρεσίες στη Ρωσία και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Έχει δημιουργήσει η CIA δίκτυο βάσεων κατασκόπων στην Ουκρανία με 12 μυστικές εγκαταστάσεις κατά μήκος των συνόρων με τη Ρωσία, γράφουν οι New York Times. Η στενή συνεργασία της Ουκρανίας με τη CIA ξεκίνησε μετά τα γεγονότα στο Μεϊντάν το 2014. 2 χρόνια αργότερα οι Αμερικανοί άρχισαν να εκπαιδεύουν επίλεκτες ουκρανικές ειδικές δυνάμεις. Ένας από αυτούς που εκπαίδευσαν είναι ο Κυρίλ Μπουντάνοφ, ο διοικητής των στρατιωτικών πληροφοριών, το οποίο γράψτε, θα το δούμε κάποια στιγμή πολύ ψηλά. Αυτός ο Μπουντάνοφ δήλωσε: «Ο Ναβάλνι πέθανε ακριβώς λόγω θρόμβου αίματος», είπε ο Κυρίλ Μπουντάνοφ. «Μπορεί να σας απογοητεύσω μιλώντας σε δημοσιογράφος, αλλά πραγματικά είχε θρόμβο αίματος», είπε ο Μπουντάνοφ στους δημοσιογράφους, και έτσι αυτός λέει ότι περίπου ήταν φυσικός ο θάνατος. Τώρα λένε διάφορα ότι ήθελαν να τον ανταλλάξουν με άλλους κρατουμένους και γι' αυτό τον σκότωσαν. Για όσους λένε γιατί δεν παρέδωσαν, λέει, τη σωρό του Ναβάλνι, κακώς, από την πρώτη μέρα πρέπει να την παραδώσουν, αλλά δεν το είδα αυτούς που τα λένε αυτά να λένε τα ίδια για τους Αλβανούς που τον κρατούσαν 1 μήνα τη σωρό του Κατσίφα, για να δείτε ότι έχουμε χάσει τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε ελεύθερα. Ό,τι μας λένε, λες και τους βάλαν τσιπάκια στον εγκέφαλο και γίνανε αυτοματοποιημένα ανθρωπάκια. Δεν αξίζει να ζεις άμα είσαι έτσι. Πρέπει να είσαι ελεύθερος και να λες την άποψή σου. Ελεύθερα. Ούτε από εδώ ούτε από εκεί. Εμείς ζούμε σε μια χώρα, πρέπει να είμαστε ελεύθεροι, να λέμε ελεύθερα την άποψή μας και να υποστηρίζουμε τα συμφέροντα αυτής της χώρας. Καμιάς άλλης. Ο Ελβετός Υπουργός Εξωτερικών Ιγνάσιο Κάσης είπε ότι υπάρχουν 10 σχέδια ειρηνευτικά για την Ουκρανία. Από αυτά, λέει, τα 6 ή 7 είναι γνωστά γιατί έχουν διαρρεύσει. Υπάρχουν τα υπόλοιπα, είναι μυστικά, και αναφέρει ότι μάλλον θα παίξει κάποιο ρόλο. Ο Ζελένσκι: ετοιμάζουμε μια νέα αντεπίθεση και θα είναι έκπληξη για τη Ρωσία. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας προετοιμάζουν μια νέα αντεπίθεση στον Εύξηνο Πόντο και στη ζώνη ειδικών επιχειρήσεων. Σε συνέντευξη που έδωσε στο Fox News των Ρεπουμπλικάνων, είπε: θα το κάνουμε. Η νέα μας επίθεση θα εκπλήξει τη Ρωσία. Εν τω μεταξύ, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας, ο Σεργέη Σοϊγκού, είπε, αφού συναντήθηκε με τον Πούτιν, ότι το αρχηγείο που σχεδιάζει τη νέα ουκρανική αντεπίθεση λειτουργεί εκτός Ουκρανίας, κυρίως στα κράτη της Βαλτικής. Η Σάρα Γουάκενχατ είναι αυτή που έφυγε από το Κομμουνιστικό Κόμμα και έκανε δικό της κόμμα και παίρνει 6-7%. Είπε να δώσουμε τάουρους, λέει, στην Ουκρανία, αλλά τότε θα γίνουμε εμπλεκόμενο μέρος, θα φέρουμε τον πόλεμο εδώ. Επίσης, από την Ουκρανία ακούμε, λένε, ότι δεν έχουμε εκτοξευτήρες στα αεροσκάφη που διαθέτουμε που να μπορούν να εκτοξεύσουν τους τάουρους. Μπορούν να μας δώσει, λέει, η Σουηδία τα Gripen που έχει εκτοξευτήρες, να τα τοποθετήσουμε εκεί για να εκτοξεύονται. Δεν δούλεψαν, δεν λειτουργήσαν. Το Πολίτικο γράφει ένα εκτενές άρθρο, δεν μπορούμε να το διαβάσουμε, γιατί δεν λειτουργήσαν οι κυρώσεις. Ο Μπουντάνοφ, ο Κυρίλ Μπουντάνοφ των Στρατιωτικών Υπηρεσιών Πληροφοριών, κατηγόρησε τη Ρωσία ότι σχεδιάζει μελλοντική προσπάθεια απονομιμοποίησης της Ουκρανικής κυβέρνησης. Σύμφωνα με τον ίδιο, κατά τη διάρκεια μιας τέτοιας στρατηγικής επιχείρησης, η Μόσχα σκοπεύει να
επιφέρει μια στρατιωτική ήττα στο Κίεβο, να απονομιμοποιήσει την κυβέρνηση για να νικήσει τις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις. Λοιπόν, αυτά. Έχαμε και άλλα πράγματα, θα τα πούμε αύριο γιατί έχει και ανατριχιαστικά πράγματα. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Νομίζω κάναμε ένα περιεκτικό, είχα χρόνο να διαβάσω και να μελετήσω τα πράγματα, κάναμε ένα περιεκτικό δελτίο, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.